Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς βάζουμε ένα βυθόμετρο στα σκαφάκια εμπορίου. Το συγκεκριμένο είναι το D16. Λοιπόν, το βυθόμετρο του εμπορίου είναι αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ καλό, μην το υποτιμάτε. Με τη μετατροπή έχουμε εμβέλεια 300 μέτρων δοκιμασμένο. Η μπάλα του είναι αυτή εδώ. Έτσι έρχεται το βυθόμετρο αυτό. Δεν έχει καμία διαφορά με τις άλλες τις μπάλες, τις κίτρινες που ερχόταν με τα άλλα τα βυθόμετρα. Τα αισθητήρια είναι τα ίδια. Κόβουμε το αισθητήριο εδώ. Αυτό ήταν από κίτρινη μπάλα. Κόβουμε το αισθητήριο εδώ. Εννοείται παίρνουμε όλα τα δεδομένα του και τα ψηφιακά εδώ. Το κύκλωμά του βυθομέτρου είναι αυτό εδώ πέρα μέσα στην μπάλα. Η κεραία από τη μάνα του ήταν αυτή εδώ μέσα, εδώ. Είχε αυτή την κεραιούλα εδώ. Φυσικά τη βγάλαμε, κάναμε προέκταση με καλώδιο ειδικό κεραίας για να το βγάλουμε έξω. Λοιπόν, πολλά αποτελέσματα και πολύ καλύτερη απόδοση του βυθόμετρου. Τοποθετήσαμε σε ένα μεταλλικό κουτί την πλακέτα αυτήν εδώ για να αποφύγουμε ένα είδος θωράκισης, δηλαδή να αποφύγουμε και ως το δυνατόν πιο μακριά από τους κινητήρες, για να μην έχουμε καμιά παρεμβολή παρασιτική. Την μπαταρία που είχε εδώ μέσα αυτή τη μικρούλα την αντικαταστήσαμε με μια 18650. Πάντα δουλεύουμε την μεγάλη την μπαταρία, η οποία και αυτή πουλιέται στο εμπόριο. Δεν βάζουμε τις μικρές. Αλλαγή φλάτζας εδώ γύρω-γύρω, γιατί πολλά προβλήματα με τις μητρικές, τις εργοστασιακές τις φλάτζες. Λοιπόν, δέστε λίγο από κάτω πως μπαίνει το μάτι. Το μάτι είναι αυτό εδώ, το οποίο ερχόταν με αυτή την μπάλα. Δεν είναι τίποτα δύσκολο, είναι πάρα πολύ απλό. Είναι πάρα πολύ απλό. Έγινε μία έτοιμο είναι και αυτό που λέτε στο εμπόριο, αυτοκόλλητο είναι, βάση, η οποία, κοιτάξτε εδώ, κουμπώνει και δέστε εδώ πέρα τι ομορφιά είναι μαζί με το τηλεχειριστήριο. Λοιπόν, αυτά που σας είχα υποσχεθεί, το καλώδιο από την πλακέτα είναι αυτό εδώ, είπαμε. Το κύκλωμα είναι μέσα εδώ θωρακισμένο. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή λειτουργία. Ξέχασα να σας πω ότι στα σκαφάκια αυτά του εμπορίου χρειαζόμαστε πίσω βάρος 240 γραμμάρια. Είναι μετρημένο και δοκιμασμένο. Χωρίς αυτά τα γραμμάρια κάνει σπηλαίωση το βαρκάκι, οι προπέλες πιάνουν αέρα και δεν έχει απόδοση. Βγάζει αφρούς πολλούς. Αυτά, φίλοι μου, οτιδήποτε ερωτήματα, είμαι εδώ για να σας τα απαντήσω. Καλημέρα μου.